Solar Stories! Γεια σας! Καλώς ορίσατε στο κανάλι Ιστορίες με Χρώματα. Στο σημερινό βίντεο θα ζωγραφίσουμε ένα χαρταετό. Είστε έτοιμοι? Πάμε να αρχίσουμε λοιπόν! Ξεκινάμε να σχεδιάζουμε το κέντρο του χαρταετού σε σχήμα σταυρού. Έπειτα ενώνουμε τις πλευρές δημιουργώντας 4 τρίγωνα. Στη συνέχεια σχεδιάζουμε το σκοινί και 3 φιόγκους. Σειρά έχουν τα σύννεφα. Έτοιμο! Ώρα για χρώμα! Με καφέ χρωματίζουμε το σταυρό στο κέντρο και το σκοινί. Ο χαρταετός θα χρωματιστεί με κίτρινο, με κόκκινο, με πράσινο, και τέλος με γαλάζιο χρώμα. Οι φιόγκοι θα έχουν κόκκινο χρώμα. Με γαλάζιο χρωματίζουμε τον ουρανό, ενώ τα σύννεφα θα παραμείνουν λευκά. Η ζωγραφιά μας είναι έτοιμη! Αν σου άρεσε, κάνε like και subscribe για να μην χάνεις κανένα βίντεο μας. Τα λέμε φίλοι!